Η διεύθυνση info@war.gr. Η εκπομπή InfoWar με τον Άρη Χατζηστεφάνου. Όπου σήμερα αφιερώνουμε ολόκληρη την εκπομπή στο playlist που ετοίμασε ο Μόμπι για την τελετή ορκωμοσίας του Ντόναλντ Τραμπ. Σκεφτήκαμε ότι αφού ο ίδιος αρνήθηκε να παίξει όπως του ζητήθηκε για τον νέο πρόεδρο, είναι κρίμα να πάει χαμένο το playlist. Περιγράφουμε μέσα από αυτή τη λίστα την ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών και ολόκληρου του πλανήτη για τον τελευταίο αιώνα. Υποψιαζόμαστε όμως ότι η κριτική που θέλησε να ασκήσει ο Μόμπι στον Τραμπ θα μπορούσε να απευθυνθεί και στον Ομπάμα. Όσοι έτυχε να παρακολουθήσετε την πρώτη συνέντευξη τύπου που έδωσε ο Ντόναλντ Τραμπ μετά την εκλογική του νίκη, θα ακούσατε πολλές φορές και αυτό το κομμάτι, το περίφημο Battle Hymn of the Republic. Και θα το ξανακούσετε αν παρακολουθήσετε την τελετή ορκωμοσίας του νέου Προέδρου. Μέχρι πριν από μερικές ημέρες, μάλιστα, ήταν το μόνο τραγούδι που ήταν σίγουρο στη λίστα. Γιατί η μπάντα του Αμερικανικού στρατού παίζει πάντα. Αντίθετα, δεκάδες καλλιτέχνες που κλήθηκαν από το επιτελείο του νέου Προέδρου να παίξουν στην τελετή, αρνήθηκαν. Και ένας από αυτούς ήταν και ο Μόμπι. Για να μην τον πουν βέβαια και τεμπέλη, ο Μόμπι ετοίμασε ένα playlist με 27 τραγούδια. Και εμείς αποφασίσαμε να σας τα παρουσιάσουμε ένα προς ένα, αναζητώντας τους πολιτικούς λόγους για τους οποίους τα επέλεξε. Και επειδή είναι και πολλά, ξεκινάμε ευθύς αμέσως με το πρώτο. Η Public Enemy στο Fight the Power. Music hitting your heart, cause I know you got a soul. Hey, listen if you're missing, y'all. Swinging while I'm singing. Hey, giving what you're getting. Knowing what I'm knowing. While the black band's sweating. In the rhythm I'm rolling. Gotta give us what we want. Gotta give us what we need. Hey, our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that be. Fight the power. Fight the power. Fight the power. As the rhythm's designed to bounce with calcium, that the rhyme's designed to fill your mind. Now that you realize the prize arrives, we got to pump the stuff to make it tough. From the heart, it's a start, a work of art to revolutionize, make a change, something strange. People, people, we are the same, no, we're not the same, cause we don't know the game. What we need is awareness, we can't get careless. You say, what is this? Yeah. My beloved, let's get down to business, mental self-defense of fitness. Η Public Enemy δεν είναι σίγουρα το συγκρότημα που θέλεις να ακούσεις στην τελετή ορκωμοσίας ενός Αμερικανού Προέδρου. Ίσως επειδή συνέδεσαν μεγάλο τμήμα της καριέρας τους με τους Μαύρους Πάνθηρες,
το σημαντικότερο ένοπλο μαρξιστικό κίνημα που δημιουργήθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες τον τελευταίο αιώνα. Το συγκεκριμένο τραγούδι πάντως αποτελεί παραγγελιά του σκηνοθέτη Spike Lee, ο οποίος θέλησε να το χρησιμοποιήσει στην ταινία του «Do the Right Thing». Το τραγούδι γράφτηκε για την κατάχρηση εξουσίας από την Αμερικανική αστυνομία. Θα μπορούσε κάλλιστα λοιπόν να απευθύνεται και στον πρόεδρο Ομπάμα. Επί της προεδρίας του οποίου είδαμε να πολλαπλασιάζονται οι δολοφονίες μαύρων από την αστυνομία. Ο Chuck D, τον Public Enemy μάλιστα, φροντίζει από πολύ νωρίς να τσακίσει στο συγκεκριμένο τραγούδι και τα ψευτοενωτικά τσιτάτα των λευκών φιλελεύθερων. Μας λένε τραγουδά ότι είμαστε όλοι το ίδιο. Δεν είμαστε το ίδιο γιατί εμείς δεν ξέρουμε καν τους κανόνες του παιχνιδιού. Και καθώς οι μαύροι Public Enemy ισοπεδώνουν τα πάντα στο πέρασμά τους, ο Moby βάζει σαν δεύτερο τραγούδι στο playlist ένα ακόμη κομμάτι για την αστυνομική βαναυσότητα και τον θεσμικό ρατσισμό των Ηνωμένων Πολιτειών. Rage Against the Machine, Killing in the Name of. Κυκλοφορεί μόλις 6 μήνες μετά την εξέγερση στο Λος Άντζελες. Θα μπορούσε λοιπόν να χρησιμοποιηθεί και αυτό όχι μόνο για τον Τραμπ, αλλά και για τον πρόεδρο Ομπάμα. Όταν καλούνταν λόγου χάρη να διαχειριστεί τις φυλετικές, αλλά κυρίως τις ταξικές εξεγέρσεις στο Φέργκιουσον και τη Βαλτιμόρη. Ανάμεσα σε άλλα θέματα που αναλύει είναι και οι σχέσεις της αστυνομίας με την Ku Klux Klan. Κάτι σαν να λες στην Ελλάδα ότι ένα μεγάλο ποσοστό των αστυνομικών ψήφιζε Χρυσή Αυγή. Και αφού ο Μόμπι μας εξήγησε τις θέσεις του για τους αστυνομικούς που σκοτώνουν μαύρους, σκέφτηκε να μας μιλήσει και για τους στρατιώτες που σκότωναν λευκούς Αμερικανούς πολίτες. Και έτσι προσέθεσε στο playlist το Ohio του Neil Young. Ζήτησε μάλιστα τη ζωντανή εκτέλεση του 1971 στο Massey Hall, την οποία φάγαμε τον τόπο να σας βρούμε. Well, it's nice to play here in Massey Hall.
soldiers and Nixon coming. We're finally on our own. This summer I hear the drumming for dead in Ohio. Gotta get down to it. Soldiers are cutting us down. Should have been done long ago. What if you knew can you run when you know? Ο Νιλ Γιάνγκ τραγουδά για τη λεγόμενη σφαγή της 4ης Μαΐου του 1970, όταν η Εθνοφρουρά του Οχάιο πυροβολεί και σκοτώνει 4 άοπλους φοιτητές που συμμετείχαν σε μια διαδήλωση για το Βιετνάμ και την Καμπότζη. Προκειμένου να αντιμετωπίσει τους φοιτητές στο Πανεπιστήμιο του Κέντ, ο κυβερνήτης της πολιτείας είχε καλέσει την Εθνοφρουρά. Δακρυγόνα και πλαστικές σφαίρες έπεφταν για 3 ημέρες, μέχρι που οι στρατιώτες άρχισαν να πυροβολούν με αληθινά πυρά τους φοιτητές. Ο μέσος Αμερικανός πολίτης μεγάλωνε μέχρι τότε, πιστεύοντας ότι οι διαδηλώσεις και οι απεργίες απαγορεύονταν στη Σοβιετική Ένωση. Και στη Δύση απλώς δεν τις χρειάζονταν, γιατί ζούσαν στον καλύτερο δυνατό κόσμο. Μέχρι που η κρίση του 70 και ο απόϊχος του αντιπολεμικού κινήματος του 68 έφερε την αστυνομοκρατία στην καρδιά του αναπτυγμένου κόσμου. Και εκείνο το πρωινό της 4ης Μαΐου του 1970 οι Αμερικανοί πολίτες ξύπνησαν για να γνωρίσουν τις πρακτικές ενός απολυταρχικού καθεστώτος στην καρδιά των Ηνωμένων Πολιτειών. Και αν με την επιλογή του Οχάιο ο Μόμπι μας έφερε πίσω στον αυταρχισμό του 1970, με το επόμενο δικό του κομμάτι στο playlist μας ξαναφέρνει στο 2016. Erupt and Matter, ίσως ο πιο οργισμένος Μόμπι που θα ακούσετε ποτέ. Το συγκεκριμένο τραγούδι του Μόμπι είναι το μόνο που δεν μας πολύ κολλάει στην κριτική που ασκεί με το playlist για τον Τραμπ. Ιδιαίτερα εκείνος ο στίχος που λέει «Δεν σε εμπιστευόμαστε πια, σε πιστέψαμε, αλλά η βασιλεία της δύναμής σου ήταν άρρωστη και λανθασμένη. Το άγγιγμά σου είναι θάνατος και δεν έχεις πλέον χρόνο να αλλάξεις». Βαριές κουβέντες, τις οποίες κανείς θα μπορούσε να αποδώσει σε πολλούς νυν και απερχόμενους πολιτικούς, αλλά όχι στους υπερχόμενους. Γι' αυτό και εμείς περνάμε απευθείας στο επόμενο κομμάτι, Idiotech, των Radiohead. We'll be right back.
πρόβλημα με το Idiotech είναι ότι οι στίχοι του έχουν δεχθεί τόσες ερμηνείες όσες και τα γράμματα που τους αποτελούν. Για ορισμένους το τραγούδι αφορά μια πυρηνική καταστροφή, για άλλους μια περιβαλλοντική καταστροφή. Το μόνο που γνωρίζουμε με βεβαιότητα είναι ότι η έμπνευση για το εξώφυλλο του δίσκου ήρθε στο συγκρότημα από ένα πρωτοσέλιδο του Guardian για τον πόλεμο στο Κωσυφοπαίδιο. Εμείς πάλι υποθέτουμε ότι ο Moby το επέλεξε μόνο για τον τίτλο του, ο οποίος παραπέμπει άμεσα σε ανθρώπους σαν τον Τραμπ. Και προφανώς το επόμενο κομμάτι στο playlist δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το American Idiot, τον Green Day. Το American Idiot μας έρχεται από την εποχή της αμερικανικής εισβολής και κατάληψης του Ιράκ, που είχε σαν τελικό αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους 1 εκατομμύριο άνθρωποι και να αποσταθεροποιηθεί ολόκληρη η Μέση Ανατολή. Ήταν όμως και η εποχή που οι Αμερικανοί ψηφοφόροι θα έδιναν για δεύτερη φορά την εξουσία στον George Bush τον νεότερο. Ο τραγουδιστής των Green Day τα βάζει όμως κυρίως με τα μέσα ενημέρωσης. Και όπως έλεγε τότε, αυτό καθιστά το τραγούδι διαχρονικό. Με τη μόνη διαφορά ότι η πιο σκληρή προπαγάνδα αυτές τις μέρες δεν έρχεται από την άκρα δεξιά, αλλά από τη φιλελεύθερη Αμερική, η οποία χωρίς κανένα αποδεικτικό στοιχείο προσπαθεί να αποδώσει στη Ρωσία την αποτυχία της στις εκλογές. Κουραστικές ιστορίες που ίσως να οδήγησαν και τον Moby στο επόμενο τραγούδι του. Οι Clash τραγουδούν «I'm so bored with the USA». Ο τράμερ των Clash είχε πάντα μια ιστορία που διηγούνταν για να αποδείξει ότι μέσα στο συγκρότημα λειτουργούσε ελαφρώς σταλινικά. Σαν ένα καλλιτεχνικό πολιτμπουρό διέγραφε αμέσως τους ανούσιους και απολύτικους στίχους που του παρουσίαζαν.
Μια ημέρα, ο κιθαρίστας Mick Jones του παρουσίασε ένα τραγούδι που είχε γράψει για την κοπέλα του με τίτλο «I'm so bored with you». «Σε έχω βαρεθεί τόσο πολύ». Ο Strummer αλλάζει αμέσως τους στίχους και τραγουδά «I'm so bored with the USA». «Έχω βαρεθεί τις Ηνωμένες Πολιτείες». Μέσα σε λίγα λεπτά έχει γράψει ένα νέο τραγούδι για τον πόλεμο του Βιετνάμ, τη CIA και το σκάνδαλο Watergate. Το «I'm so bored with the USA» γράφεται το 1977 και ο Μόμπι αυτή τη φορά φαίνεται ότι θέλει να μας φέρει πιο ομαλά στο σήμερα. Κάνει μια κοντινή στάση στο 1980, όταν οι Killing Joke παρουσίαζαν το War Dance, τον χώρο του πολέμου. Και λιγότερο γνωστοί στο ευρύ κοινό, οι Killing Jokes λέγεται ότι έχουν επηρεάσει συγκροτήματα όπως η Nirvana, η Metallica και τον Marilyn Manson. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς είχε στο μυαλό του ο Μόμπι όταν το επέλεξε για το playlist του Donald Trump, πάντως το πιθανότερο είναι ότι το τραγούδι ίσως να μην αναφέρεται στον πόλεμο γενικά, αλλά στις συγκρούσεις Ιρλανδών διαδηλωτών με το Βρετανικό στρατό στην Ιρλανδία. Το εξώφυλλο του δίσκου μάλιστα δείχνει νεαρούς που προσπαθούν να ξεφύγουν από τα χημικά CS που χρησιμοποιούσε ο Βρετανικός στρατός, όπως κάνει σήμερα και η ελληνική αστυνομία. Και η φωτογραφία τραβήχτηκε λίγους μήνες πριν από την ματωμένη Κυριακή της Βόρειας Ιρλανδίας. Ο χρόνος όμως μας πιέζει και η σειρά των U2 δεν έχει έρθει ακόμα. Το επόμενο κομμάτι στη λίστα λέγεται «Ball of Confusion» και το τραγουδούν οι Love and Rockets. Με το Ball of Confusion, ο Μόμπι εισέρχεται πλέον στην καρδιά της προεκλογικής εκστρατείας του Donald Trump. Άνθρωποι μπαίνουν και άνθρωποι βγαίνουν, με μόνο κριτήριο το χρώμα του δέρματός τους, τραγουδούν οι Love and Rockets, τους οποίους, αν δεν γνωρίζετε, να σας πούμε ότι αποτελούν διάδοχο σχήμα των Bauhaus. Το τραγούδι ασχολείται κυρίως με τη ζωή των μαύρων στα γκέτο, αλλά και τα ναρκωτικά που κυκλοφορούν εκεί. Αν και σε ορισμένα σημεία τα βάζει και με την υψηλή φορολογία. Το βέβαιο είναι ότι με την επιλογή του ο Μόμπι επιστρέφει στη μαύρη καρδιά της αμερικανικής μουσικής και για τη συνέχεια μας παρουσιάζει ένα κομμάτι που έγραψε ο ίδιος μαζί με τους Public Enemy, MKLVFKWR, από τα αρχικά των λέξεων Make Love, Fuck War.
check it out. Here we go. Come on. Put your hands in the air, y'all. All right, y'all. Come on. Put your hands in the air, y'all. All right, now. Come on. Put your hands in the air, y'all. All right, y'all. Come on. Put your hands in the air, y'all. All right, now. Fingers in the air like you really give a damn. Peace sign up, let me hear you say yeah. How should I feel? Put your hands in the air. Peace sign high like I really do care. Fingers in the air like you really give a damn. Peace sign up, let me hear you say yeah. Το Make Love Fuck War έχει τη δική του παράξενη ιστορία. Καταρχήν γιατί περιλαμβάνεται στο επίσημο άλμπουμ των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας του 2004. Το τραγούδι γράφεται σαν ένα δερμή κατηγορό για τις στρατιωτικές επεμβάσεις του Ιράκ και του Αφγανιστάν, αλλά και τα βασανιστήρια στο Αμπου Γκράιμπ και στο Γκουαντάναμο. Είναι δηλαδή το τέλειο τραγούδι αν θα ήθελε κανείς να συνδέσει τον Μπους με τον Ομπάμα και τον Τραμπ. Και να αποδείξει ότι πέρα από τα identity politics του δεύτερου, ελάχιστα πράγματα χωρίζουν τους τρεις πολιτικούς. Εσείς πάλι μένετε εδώ, γιατί μας έχουν μείνει άλλα 15 τραγούδια να ακούσουμε από το playlist που ετοίμασε ο Μόμπι για ένα υποθετικό DJ set στην τελετή ορκομοσίας του Donald Trump. Σας αφήνουμε με τους Sum 69 και επιστρέφουμε. Enjoy. So let's all grab and let's all enjoy. Around you.
εκπομπή Infowar, μέρος δεύτερο, όπου προσπαθούμε να χωρέσουμε σε μία ώρα ραδιοφωνικής εκπομπής τα 27 τραγούδια που πρότεινε ο Μόμπι για την τελετή ορκωμοσίας του Ντόναλντ Τραμπ. Του Μόμπι που ξεκαθάρισε ότι θα έπαιζε ο ίδιος μουσική εάν ο Τραμπ δημοσιοποιούσε την φορολογική του δήλωση. Και επειδή ο Τραμπ, όπως και οι Έλληνες καναλάρχες, θεωρούν γρουσουζιά να δείχνουν το πόθεν έσχες τους, αποφασίσαμε να παίξουμε εμείς τα τραγούδια και να πούμε και 27 μικρές ιστορίες για αυτά. Έχουμε φτάσει αισίως στην θέση 12, με τους Stop the Violence Movement να τραγουδούν το Self-Destruction. We all agree tonight, all of the speakers have agreed that America has a very serious problem. Not only does America have a very serious problem, but our people have a very serious problem. America's problem is self-destruction. Get it for self-destruction. It really ain't the rap audience that's bugging. It's one or two suckers, ignorant brothers, trying to rob and steal from one another. You get caught in the mid. So to crush that stereotype, here's what we did. We got ourselves together so that you could unite and fight for what's right. Not negative cause. The way we live is positive. We don't kill our relatives. Pop, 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 when it's shot, who's to blame? Headline, front page, and rap's the name. MC Delight here to state the bottom line. The black on black. Για να μην σας μπαίνουν τίποτα λάθος ιδέες, η Stop the Violence Movement δεν είναι καμιά παρεούλα βολεμένων που καταδικάζει τη βία από όπου και αν προέρχεται. Είναι το δημιούργημα του rapper KRS-One, ο οποίος ήθελε έτσι να σταματήσει τη βία και τις δολοφονίες στο εσωτερικό της κοινότητας των μαύρων. Στόχος του τραγουδιού, όπως ακούμε και στους στίχους, είναι να ενωθεί ο μαύρος πληθυσμός ώστε να δώσει τη μάχη απέναντι στο ρατσισμό και την καταπίεση. Γεγονός που μας φέρνει χωρίς καθυστερήσεις στη θέση 13 και το Get Up, Stand Up του Bob Marley. Get up, stand up, stand up for your right. Get up, stand up, stand up for your right. Get up, stand up, stand up for your right. Get up, stand up, don't stop the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. Is that all that glitter is gold? After story had never been told. So now you see the light. Hey, stand up for your right. Come on. Get up, stand up. Stand up for your right. Ο Bob Marley πίσω στα 1973 μας ταξιδεύει πλέον στην πίσω αυλή των Ηνωμένων Πολιτειών και συγκεκριμένα στην Αϊτή, την οποία επισκέφθηκε εκείνη την περίοδο για να γνωρίσει την απόλυτη φτώχεια και την εξαθλίωση. Και εδώ, με την επιλογή του, ο Μόμπι ίσως να στέλνει άθελά του ένα ακόμη μήνυμα όχι στον Ντόναλντ Τραμπ, αλλά στον Μπαράκ Ομπάμα. Γιατί τον Ιανουάριο του 2017, χιλιάδες κάτοικοι της Αϊτής κατέβηκαν στους δρόμους με πλακάτ που έγραφαν «Ομπάμα, είσαι τρομοκράτης». Ήταν η απάντησή τους στην παρέμβαση που πραγματοποίησε η Ουάσιγκτον στην εκλογική διαδικασία. Και σε μια χώρα που σήμερα κατηγορεί τη Ρωσία ότι παρενέβη στις εκλογές υπέρ του Ντόναλντ Τραμπ, δεν θέλεις να θυμίζεις πόσες φορές έχει κάνει το ίδιο ο Ομπάμα σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Γι' αυτό και εμείς, με ελαφρά πηδηματάκια, περνάμε στο τραγούδι υπαριθμών 14. Sex Pistols και Anarchy in the UK. I am an anti-Christ. I am an anarchist. Don't know what I want, but I know how to
stop a traffic line. Your future dream is a shopping screen. Cause I wanna be. Λένε ότι ο Johnny Rotten έδωσε το συγκεκριμένο τίτλο στο τραγούδι γιατί η λέξη αναρχικός ήταν η μόνη που τέριαζε στιχουργικά με τον Αντίχριστο και δεν είχε λοιπόν ιδιαίτερη σχέση με την αναρχία. Σε κάθε περίπτωση, το τραγούδι είναι ίσως το πλέον πολιτικοποιημένο δημιούργημα των Sex Pistols, αφού αναφέρεται σε εμφύλιους πολέμους και συγκεκριμένα στον εμφύλιο της Αγγόλας και το λαϊκό κίνημα για την απελευθέρωση της Αγγόλας. Όπως επίσης αναφέρεται και στον Ιρλανδικό Δημοκρατικό Στρατό. Και το να συνδέεις εθνικό απελευθερωτικά κινήματα με την αναρχία είναι από δύσκολο έως λάθος. Το βέβαιο είναι ότι θα ακουγόταν πολύ ωραία στην τελετή ορκομοσίας του Ντόναλτ Τραμπ, όπως βέβαια και η επόμενη επιλογή του Μόμπι, η Creedence Clearwater Revival με το Who'll Stop the Rain. Το Who'll Stop the Rain είναι ένα ακόμη από εκείνα τραγούδια για τα οποία ο καθένας έχει το μακρύ του και το κοντό του να πει. Και το κάνει αυτό εδώ και περίπου 4 δεκαετίες. Δεν θα μπορούσε φυσικά να είναι διαφορετικά, αφού ο στιχουργός επιχείρησε να μπλέξει μέσα σε λίγες γραμμές τα 5 ετή οικονομικά προγράμματα της πρώην Σοβιετικής Ένωσης με τον πολιτισμό του Woodstock. Το γιατί το επέλεξε τώρα ο Μόμπι είναι και σε αυτή την περίπτωση ένα ακόμη μυστήριο. Και επειδή το να κάνουμε τις δικές μας υποθέσεις, μιλώντας για θεωρίες οικονομικού εθνικισμού και κριτική στην οικονομική παγκοσμιοποίηση, δεν έχει ιδιαίτερο νόημα, θα προτιμήσουμε να προχωρήσουμε στο επόμενο άσμα της λίστας. Εκεί που ο Kendrick Lamar τραγουδά το All Right. On my mama don't like, on the dead homies. Hey, Soundway, turn this shit up, nigga. Turn this shit up. Soundway, turn this shit up, nigga. Tell me who the bitch, nigga, hating on me. Jumping on my dick, but this dick ain't free. To Pimp a Butterfly, another classic CD. Ghetto lullaby for everyone they MC. Blah, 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 blah. Nigga, now R.I.P. My diligence is only meant to write your eulogy. All's my life I has to fight, nigga. All's my life I hard times like, yeah. Bad trips like, yeah. Nazareth, I'm fucked up, homie, you fucked up. But if God got us, then we gon' be alright, right? Nigga, we gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Το All Right μας ξαναφέρνει στον πολιτισμό των Αμερικανικών γκέτο. Και ακόμη και αν το τραγούδι δεν σας λέει και πολλά, σας συστήνουμε ανεπιφύλακτα να δείτε το βίντεο κλιπ.
Αυτή τη φορά πάντως είμαστε απολύτως βέβαιοι γιατί το επέλεξε ο Μόμπι. Γιατί ήταν οι στίχοι του συγκεκριμένου τραγουδιού, τους οποίους φώναζαν χιλιάδες διαδηλωτές στο Σικάγο όταν κατάφεραν να ακυρώσουν μία από τις προεκλογικές εκδηλώσεις του Ντόναλντ Τραμπ. Για την ιστορία, το τραγούδι είχε αρχίσει να χρησιμοποιείται σε διαδηλώσεις για τις δολοφονίες μαύρων από το καθεστώς Ομπάμα. Και αυτό παρά το γεγονός ότι ο Κένρικ Λαμάρ δεν το έγραψε καν για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η έμπνευση, λέει, του ήρθε όταν επισκέφθηκε την Νότια Αφρική και κατάλαβε ότι εκεί τα αδέρφια του αντιμετωπίζουν ακόμη μεγαλύτερα προβλήματα. Σε διαφορετικούς ρυθμούς, αλλά με αναφορές και πάλι στην αστυνομική βαναυσότητα, μας έρχεται και το επόμενο τραγούδι στη λίστα του Μόμπι, με τον Marvin Gaye να τραγουδά το θρυλικό «What's Going On». Αυτή τη φορά με τις επιλογές του ο Μόμπι μας ξαναφέρνει στον πόλεμο του Βιετνάμ και τη βία με την οποία αντιμετώπιζε η Αμερικανική κυβέρνηση τους διαδηλωτές. Ολόκληρο το άλμπουμ του Marvin Gaye με τίτλο What's Going On είναι γραμμένο από τη σκοπιά ενός Αμερικανού στρατιώτη που επιστρέφει από το Βιετνάμ για να γνωρίσει τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Για την ιστορία, ο Marvin Gaye κάνει τότε και τις πρώτες σχεδόν προφητικές αναφορές στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Γεγονός που ταιριάζει Γάντι και στον νέο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Και επειδή πιθανότατα ο Marvin Gaye μας έχει ρίξει ελαφρώς από πλευράς ρυθμού, ο Μόμπι αποφασίζει να συνεχίσει σε χαμηλούς τόνους με τον Yusuf Islam στο ελαφρώς ξενέρωτο για τα γούστα μας, Peace Train. I've been smiling lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun. Yes, I've been smiling lately, dreaming about the world as one, and I believe it could be someday it's going to come. 'Cause out on the edge of darkness, there rides a peace train. Peace train, take this country, come take me home again. Yes, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun. Peace train sound. Ο Yusuf Islam, ευρύτερα γνωστός ως Cat Stevens, είναι από εκείνες τις περιπτώσεις καλλιτεχνών που πιστεύουμε ότι έχουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον από τα τραγούδια τους. Αφού πέρασε από την αστρολογία στο βουδισμό και μετά στις κάρτες ταρό, κατέληξε να ασπαστεί τον Ισλαμισμό. Και έκτοτε η φιλοσοφία του θα μπορούσε να συνοψιστεί στη φράση «Αγάπη, ειρήνη και όλοι καλοί είμαστε». Γεγονός που μας αφήνει ελαφρώς αδιάφορους και γι' αυτό προχωράμε ευθύς αμέσως στο πολύ αγαπημένο μας Master of Wars του Bob Dylan. Come your masters of war,
Here that build the big guns. Here that build the death planes. Here that build all the bombs. Here that hide behind walls. Here that hide behind discs. I just don't want you to know I can see through your masks. You that never done nothing but build to destroy. You play with my world like it's your little toy. You put a gun in my hand and you hide from my eyes. Όπως έχουμε πει αναρρύθμιτες φορές από αυτήν εδώ την εκπομπή, στο Masters of War, ο Dylan τραγουδά για πτώματα νεαρών ανθρώπων που αδειάζουν από αίμα στα πεδία των μαχών. Και κλείνει με μια γλυκιά ευχή για τους εμπόρους όπλων. Ελπίζω, λέει, να πεθάνετε και πάλι στα σύντομα. Θα ακολουθήσω το φέρετρό σας στο γλυκό φως του απογεύματος. Θα κοιτάζω καθώς σας κατεβάζουν στο κρεβάτι του θανάτου και θα στέκομαι εκεί, επάνω από τον τάφο σας, για να βεβαιωθώ ότι είστε νεκροί. Ένα τραγούδι που συνηθίζουμε να αφιερώνουμε σε βιομήχανους όπλων αλλά και σε πολιτικούς που αυξάνουν τις πολεμικές δαπάνες. Ιδίως εν μέσω οικονομικής κρίσης. Το πρόβλημα για τον Μόμπι είναι ότι ο μεγαλύτερος Master of War που γνώρισε ο πλανήτης στις τελευταίες δεκαετίες ακούει στο όνομα Μπαράκ Ομπάμα. Ο άνθρωπος που έριξε 48.819 βόμβες σε 7 χώρες. Έριχνε δηλαδή 2,7 βόμβες ανά ώρα για όσα χρόνια ήταν πρόεδρος. I can ever be hurled. Fair to bring children into the world. Επειδή πάντως ο Μόμπι φαίνεται ότι έχει αρχίσει να ζεσταίνεται και πάλι, προχωρά στη θέση 20 του φανταστικού του playlist με ολίγων από γιού του. Όπως είπαμε προηγουμένως, ο Ιουσούφ Ισλάμ είναι ένας καλλιτέχνης που έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον από τα τραγούδια του. Το Sunday Bloody Sunday είναι ένα τραγούδι κατά πολύ ανώτερο από τους δημιουργούς του. Γιατί παρά το ότι πιστεύουν ορισμένοι, it's not a rebel song. Ο Μπόνο, πριν ακόμη γίνει παρατρεχάμενος κάθε προέδρου και πρωθυπουργού που μπορούσε να του πετάξει ένα κοκαλάκι, φρόντισε να κρατήσει ίσες αποστάσεις απέναντι στα βρετανικά στρατεύματα κατοχής και τον Ιρλανδικό Δημοκρατικό Στρατό, τον ΙΡΑ. Ενώ δηλαδή οι Βρετανοί Τζον Λένον και Πολ Μακάρτνι στήριζαν τους Ιρλανδούς, ο Ιρλανδός Μπόνο στην καλύτερη κρατούσε ίσες αποστάσεις και στη χειρότερη τα έκανε πλακάκια με τους κατακτητές. Στην Ελλάδα θα μπορούσε δηλαδή να έχει διαπρέψει σε οποιαδήποτε ιστορική στιγμή από το 1940 μέχρι το 2017. Γι' αυτό και εμείς φεύγουμε και προχωράμε στη θέση 21 με τον Sam Cooke στο «A Change Is Gonna Come». Thank you.
little tent. Oh, and just like the river I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to die. 'Cause I don't know what's up there beyond the sky. Ο Σαμ Κουκ θα γράψει ένα από τα σημαντικότερα τραγούδια του κινήματος για τα δικαιώματα των μαύρων, ξεκινώντας από μια πολύ προσωπική ιστορία. Το 1963 προσπάθησε να κλείσει ένα δωμάτιο για αυτόν και τη γυναίκα του στο Holiday Inn της Λουιζιάννα. Και ενώ τα κλειδιά κρεμόντουσαν στη ρεσεψιόν, ο υπάλληλος του είπε ότι δεν υπάρχει διαθεσιμότητα. Ύστερα από πολλές κραυγές και απειλές, ο Σαμ Κουκ συνελήφθη από την αστυνομία, η οποία για άλλη μια φορά πήρε το μέρος των λευκών ξενοδόχων και όχι των μαύρων πελατών. Την επόμενη μέρα, οι New York Times έγραφαν «Ο επικεφαλής συγκροτήματος νέγρων κρατείται στη Λουιζιάννα». Oh, yes. Αν όμως το «A change is gonna come» κουβαλά μια πολύ συγκεκριμένη ιστορία, τα πράγματα είναι ελαφρώς πιο μπερδεμένα με το επόμενο τραγούδι. Οι Buffalo Springsteen τραγουδούν «For what it's worth». There's something happening here, but what it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop, children, what's that sound? Everybody look what's going down. There's battle lines being drawn, and nobody's right if everybody's wrong. Young people speak in their mind, are getting so much resistance from behind. Time we stop, hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Για χρόνια πολλοί πίστευαν ότι το συγκεκριμένο τραγούδι είχε κάποιο αντιπολεμικό μήνυμα. Στην πραγματικότητα γράφτηκε για τις συγκρούσεις με την αστυνομία που ακολούθησαν την απαγόρευση κυκλοφορίας των hippies στο Hollywood το 1966. Υπήρχε δηλαδή μία αίσθηση αντικομφορμισμού, αλλά αντιπολεμικό δεν το λες. Όπως μία πολύ μεγαλύτερη αίσθηση αντικομφορμισμού υπάρχει και στην επόμενη επιλογή του Moby. The revolution will not be televised. Good evening and welcome. My name is Gil Scott-Heron. My accomplices are first from left to right, Eddie Knowles, a drummer for the Denny Zulu Dance Group, a drummer for the Simba Dancers, and a percussionist for a group called Black and Blues. The brother to my immediate left is Charlie Saunders of the Simba Dance Group and a former drummer for Loretta Parker. David Barnes, a singer for Black and Blues, will be heard later on in the evening. We'd like to do a poem for you called The Revolution Will Not Be Televised, primarily because it won't be. You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and cop out. You will not be able to lose yourself on Skag and skip out for beer during commercials because the revolution will not be televised. The revolution will not be televised. The revolution will not be brought to you by Xerox in four parts without commercial interruptions. The revolution will not show you pictures of Nixon blowing a bugle and leading a charge by John Mitchell, General Abrams, and Mendel Rivers to eat hog maws confiscated from a Harlem sanctuary. The revolution will not be televised. The revolution will not be brought to you by the Schaefer Award Theater and will not star Natalie Woods and Steve McQueen or Bullwinkle and Julia. The revolution will not give your mouth sex appeal. The revolution will not get rid of the nubs.
The revolution will not make you look 5 pounds thinner. The revolution will not be televised, brother. Δεν θα μπορείς να σηκωθείς για μπύρες, δεν θα έχει διαφημιστικά διαλύματα, δεν θα πρωταγωνιστεί η Natalie Wood και ο Steve McQueen. Το NBC δεν θα προβλέψει τα αποτελέσματα στις 8 και 32 πρώτα λεπτά, ούτε θα μεταφέρει τα αποτελέσματα από ολόκληρη την επικράτεια. Η επανάσταση δεν πηγαίνει με κοκακόλα. Η επανάσταση δεν μάχεται μικρόβια που προκαλούν δυσοσμία. Η επανάσταση θα βάλει εσένα στη θέση του οδηγού. Η επανάσταση δεν θα μεταδοθεί από την τηλεόραση. Η επανάσταση γίνεται ζωντανά. Είναι αρχές της δεκαετίας του 70 και ο Jill Scott Heron τραγουδά το The Revolution Will Not Be Televised. Η hip-hop σκηνή έχει μόλις γνωρίσει τον δημιουργό της. Και πάνω που εμείς έχουμε πάρει ελαφρώς φόρα, ο Moby δείχνει μάλλον κουρασμένος και τοποθετεί στη θέση 25 το Imagine του John Lennon. Συγκεκριμένο τραγούδι δεν χρειάζεται νομίζουμε σχολιασμό, πέρα από μια μικρή ιστορία που διηγούνταν ο Τζον Λένον. Μια ημέρα, λέει, τον κάλεσαν από μια εκκλησία και τον ρώτησαν αν θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν το τραγούδι και εκεί που λέει «Imagine no religion» να τραγουδήσουν «Imagine one religion». Ήταν η απόδειξη, έλεγε ο ίδιος, ότι δεν είχαν καταλάβει απολύτως τίποτα. Εμείς πάλι φτάσαμε στο σημείο αυτό, στο πρώτο τελευταίο κομμάτι που επέλεξε ο Moby. We Shall Overcome, από τον Pete Seeger. We shall overcome. We shall στοιχεία του συγκεκριμένου τραγουδιού χάνονται στα βάθη των χρόνων, μία θεωρία αναφέρει ότι η πρώτη του εκδοχή παρουσιάστηκε το 1900. Αυτό που γνωρίζουμε με βεβαιότητα είναι ότι στη μορφή που έφτασε σε εμάς το τραγουδούσαν οι απεργοί καπνεργάτες στο Τσάλστον της Νότιας Καρολίνας το 1945. Που εδώ όμως και εμείς φτάσαμε στο τέλος, αφού ήδη σας διηγηθήκαμε 27 ιστορίες για τα 27 τραγούδια που θα έπαιζε ο Moby αν τελικά πήγαινε στην τελετή ορκωμοσίας του Ντόναλντ Τραμπ. Και ο ίδιος κράτησε για το τέλος τον απόλυτο ύμνο του κινήματος για τα δικαιώματα των μαύρων. Η Billie Holiday τραγουδά το Strange Fruit, κάτι περίεργα φρούτα με τη μορφή μαύρων που κρέμονταν από τα δέντρα του Αμερικανικού Νότου.
Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, από τον Άρη Χατζηστεφάνου στο μικρόφωνο και τον Δημήτρη Σταθόπουλο στην τεχνική επιμέλεια, γεια σας και χαρά σας. Black bodies swinging in the southern breeze. Strange fruit hanging from the poplar trees. Tree.